παιδιά, σήμερα θα παίξω Roblox και θα παίξω με... Όσο θα παίξω, η αλήθεια είναι το Vacation Story. Ναι, σήμερα είμαι πάλι μόνη μου. Τέλος πάντων, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και πατήστε το like, θα κάνετε μια εγγραφή γιατί θα με βοηθήσει πάρα πολύ και έτσι θα βγαίνουν πιο πολλά βιντεάκια και θα... Ωραία, οπότε κλασίκα γιατί κολλάσω μισό λεπτάκι γιατί άρα εντάξει γιατί κολλάω τόσο. Άντε γλυκό μου, ωραία. Α, καλά, έχω και κάποια δευτερόλεπτα. Εντάξει. Κοντά στο VIP. Τι ήθελα κι εγώ. Ξέρω να το κάνω τόσο πάντα. Εγώ, άρα εντάξει, ήθελα στο VIP, αλλά τι να πω, τέλος πάντων. Πότε θα ξεκινήσουμε. Παναγιά μου. Τι είναι αυτή μπροστά μου. Τι είναι αυτή μπροστά μου. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα παίζουμε το Vacation Story. Παναγιά μου, θα τη δώσω. Άμα τη δω παραπάνω από 10 δευτερόλεπτα θα τη δω στο ύπνο. Στον ύπνο μου. Αλλά γιατί δεν είναι άρθρες. Ωραία. Θα μ' αρέσει να τους βλέπω να πηγαίνουν όπου να είναι. Ναι. Σωστή είπα. Ναι, εκεί πέρα πίσω πήγε. Δεν βρήκαν τις θέσεις τους. Λέω, έχω πάθει σήμερα. Δεν μπορώ να μιλήσω. Οι άλλοι τη λένε Dior. Έχει πάει, γιατί παίρνει μόνο από εκεί πέρα Dior. Δεν έχω πάει ποτέ στα Dior να πω. Να μιλήσω. Θέλω να δω κάτι. Γιατί... Έλα παιδί μου καν. Οκ, κατάλαβα, δεν γίνεται. Πάω να κάτσω πίσω στα αυγά μου. Τέλος πάντων. Παιδιά, μπορείτε να γράψετε τα ονόματά σας και να κάνω βραχιολάκια. Να ξέρετε. Ναι, καλά. Η άλλη το έκανε. Το είδε και ήταν ωραία. Χωρίς πλάκα. Εγώ καλύτερα λέω να κάτσω, γιατί εγώ φοβάμαι τώρα. 9 είναι. Δεν μπορώ τώρα. Τέλεια. Τι να καθώ. Παναγιά μου, θα πεθάνω. Γιατί δεν μπορώ. Ήμουν στο 8 Είμαι. Και αυτό είναι 8 χρειάζομαι. Τι στο καλό είναι αυτό. Εγώ θα έλεγα να φύγω γιατί να κάθομαι. Τέλος πάντων. Εγώ πάω στο VIP. Ελπίζω να μην με πειράζετε. Να μην με πειράξετε. Βοήθεια. Τι στο καλό ήταν αυτό. Τι στο καλό. Βοήθεια. Αυτοί έχουν κάτσει εκεί πέρα πάνω και μια χαρά είναι τώρα. Εντάξει, δεν είναι ασφαλής εκεί πέρα, η αλήθεια είναι τώρα που το είδα. Τι είναι αυτό εδώ πέρα το κόκκινο. Εντάξει, έχω 100 health. Όπως λέγεται. Αυτό είναι πάρα πολύ κοντά. Παναγιά μου και Χριστέ μου, βοηθήστε με. Δεν θέλω να πεθάνω, είμαι νέα. Δεν καλά, έχω άλλα 100 χρόνια να ζήσω. Παναγιά μου. Εντάξει παιδιά, τα μάτια μας κάτι έχουν πάθει.
Είμαστε μια χαρά. Εμείς έχουμε πάθει. Perfect win. Ναι, παιδιά, όλοι τα μάτια μας κάτι έχουν πάθει, να ξέρετε. Ναι, τέλος πάντων. Να κάτσω εγώ καλύτερα. Γιατί εγώ πίτσα ήδη ενώ όταν περάσει πρέπει να είχα πει. Τέλος πάντων, να λέγω πίτσα. Δεν θα τη φάω. Τέλος πάντων. Περιμένουμε. What? Παιδιά, όχι, σας παρακαλώ. Ωραία. Η άλλη είπε what? Oh, don't be silly. Καλά. Ό,τι να είναι. Δηλαδή κάπου έλεγες είπαμε. Τι θες κοπελιά? Τι γράφει ο άλλος στο chat? Καλά. Αυτό είναι προστάμενο ακόμα. Εντάξει. Έφυγε, γιατί φαίνεται σαν τη μητέρα μου. Κοπιλότ. Τι, σιωπή. Εργαζή. Σιωπιλότ. Με τέρμα χαζή. Η άλλη νόμιζε ότι... Ο άλλος νόμιζε ότι μιλούσε ελληνικά. Έλεος. Ωραία. Εγώ κάθομαι στα αυγά μου. Γιατί δεν πάω πουθενά αλλού. Ωραία. I'm sneaky. Τι γράφει? Sneaky. Τι είναι το sneaky? Παιδιά, πείτε μου λίγο τι είναι. Αχ, Παναγία μου, έπαιξε και το φωτό.